ζούσα εγώ. Ναι. Τώρα σωθήκαμε. Πού διάολα την άφησα. Εμπρός. Ήρθα να ρωτήσω αν έχετε απολευτεί. Ο κύριος και η κυρία ψάχνουν κάτι. Με μια ταξιδιωτική τσάντα που να την πάρει και να τη σηκώσει. Να δεις, άφησα κάτω στη ρεσεψιόν. Πες κάτω να μου στείλουν αμέσως την τσάντα μου. Μάλιστα, κύριε. Πάμε, κοκό, πάμε! Ως εδώ είναι! Αυτή η πίσω περνάτε όλα εδώ μέσα! Αυτός ο στίχος που μου αρέσει είναι ενοχή του. Αυτά τα ίδια που θα είναι μάρτυρες στα ωριά του. Όχι, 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 δεν θέλω. Δεν θέλω! Το κουδούνι, την καμαριέρα! Θυμίζει την καμαριέρα, ναι, το κουδούνι! Μα γιατί την καμαριέρα? Θα της πω να βγάλει το κρεβάτι από εδώ μέσα. Κυρία μου, το κρεβάτι, όχι το κρεβάτι, τότε δεν κάνουμε τίποτε. Θέλετε να τους πιάσετε πορτοφόρο ή όχι? Ναι, αλλά πώς? Ιδούπος. Τι είναι αυτά, ηλεκτρικά κουδούνια? Μάλιστα. Ξέρετε τι είναι το ψάρεμα με τα κουδουνιά? Όχι. Κρεμάμε στην άκρη της μπετονιάς ένα κουδουνάκι. Μόλις το ψάρι τσιμπήσει το δόλωμα, ειδοποιεί το ψαρά που πιάστηκε. Αυτή τη μέθοδο θα εφαρμόσουμε στο βατλέν. Θα το κρεμάσουμε κουδούνια. Να σας δείξω τι από όπου είναι. Λοιπόν, από ποια πλευρά κοιμάται συνήθως ο σύζυγός σας? Αριστερά. Άρα η κυρία από δεξιά. Ωραία. Ωραία. Ωραία θέλω να πω. Παίρνουμε του κυρίου και το τοποθετούμε εδώ. Και το της κυρίας το τοποθετούμε εδώ. Ο κύριος και η κυρία. Ο κύριος τι και ύστερα, το δρόμο είναι έτοιμο. Αυτό είναι όλο. Ναι, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να περιμένουμε. Πέφτει ο ένας στο κρεβάτι του, τριν το κουδούνι του. Εμείς δεν σαλεύουμε, πιάστηκε μόνο το ένα ψάρι. Πέφτει κι ο άλλος στο κρεβάτι του, τριν, τους πιάσαμε και τους δύο. Πολύ έξυπνο. Απλώς μεγαλοφίες. Κάποιοι έρχονται, αυτή θα είναι. Όχι, αγαπητοί μου, αφήστε να τα κάνουν μόνοι τους. Αυτό το μάτι σε νιώθατε. Κυρία, σας είπα, δεν μπορώ να αφήσω κανένα να μπει σε δωμάτιο εκτός αν ο πελάτης έχει δώσει εντολή. Σάντερ, γίνεται Ριπέια. Και εγώ σε είπα ότι είπε μέρα τον περιμένω αν δεν είναι εδώ. Να, κάπου, τέλεια. Ο άντρας σου τα ξέρει όλα, βρήκε γράμμα σου καλά. Το όχι για σένα, αυτό για μένα. Αώρα διάβασε τέλος. Έλα τέλος. Ζήτησε το μάτιό μου, αν δεν είμαι εκεί, περίμενε. Αώρα φέρε τσαγιέρα και ζεστό νερό. Και δύο φλιτζάνια. Μάλιστα, κυρία μου μαζεύω. Πού πάτε κύριε, αυτό είναι το δωμάτιο του κυρίου Βατλέ. Μα εγώ είμαι ο κύριος Βατλέ. Και αυτή που ήταν εδώ πριν ο καραβανάς με την κουφή. Στη ρεσεψιόν μου εξήγησε. Τους είχαν δώσει το 50 ευρώ. Άλλωστε τηλεγράφημα έγραψαν 30 ευρώ. Όταν επιστρέψουν από τη διασκέδαση